Είμαι στην Ηρακλειά και τώρα τρέχω για να προλάβω να πάρω το καραβάκι, μια βάρκα για να μας πάει σε δύο παραλίες που δεν πάει δρόμος και έχω αργήσει. Εδώ είναι το λιμάνι που κάτω είναι, εκεί περιμένουνε. Νάτι. Που πέταξε ο Κύκλοπας στον Οδυσσέα όταν έφευγε. Παραλία Λιμιάς. Πάμε για την παραλία. Έφτασε η ώρα να φύγουμε από αυτόν τον παράδεισο και να πάμε σε άλλο παράδεισο. Τώρα είμαστε στην παραλία Καρβουνόλακος. Ωραία και στο Καρβουνόλακο. Τώρα επιστρέφουμε. Μούλιασα στο μπάνιο. Τελείωσε η εκδρομή, φτάσαμε Ηρακλειά. Κάναμε το γύρο του νησιού. Πάρα πολύ ωραία ήτανε. Μετά το ωραίο φαγητό, έχει γλέντι. Να σε βλέπω μες στη μέση, να χορεύεις, να στροφάρεις και εμένα να κοντάρεις. Μάτια μου κι εγώ για σένα έχω έρωτα. Εδώ είναι η παραλία Λιβάδι και θα κάνω μπάνιο μετά. Πρώτα θα πιω ένα καφεδάκι εδώ στην ταβερνοκαφετέρια. Στη σημερινή μέρα θα κάνω δύο πεζοπορίες. Η μία θα είναι στην παραλία Βορεινή που ξεκινάει το μονοπάτι εδώ. Άφησα την Ατάσα εδώ πέρα να κάνει ηλιοθεραπεία και θα ξεκινήσω να πάω στην παραλία. Εκεί έχει και ένα σπήλαιο, λέει εδώ πέρα, Βορεινή Σπηλιά. Θα τη δω και αυτή αν θα μπορέσω. Και η δεύτερη πεζοπορία θα είναι με μια ομάδα Discover Ηρακλειά και θα την κάνω το απογευματάκι να πάω στο σπήλαιο, να εξερευνήσουμε το σπήλαιο. Ξεκινάω για τη Βορεινή παραλία. Περπατάω κανένα τέταρτο και έχω φτάσει σε ένα ύψωμα εδώ και βλέπω κάτω την παραλία. Εκεί κάτω είναι. Πρέπει να κάνω όλο αυτό εδώ. Έχει αέρα σήμερα, αλλά παρόλα αυτά τα νερά είναι πάρα πολύ ωραία. Πάω γιατί έχω δρόμο. Έφτασα! Μια παραλία για πάρτι μου! Ναι!
Ξεκινάει η πεζοπορία για το σπήλαιο του Αγίου Ιωάννη. Φτάσαμε. Αυτό τι είναι, του Κύκλοπα? Φτάσαμε στο σπήλαιο του Κύκλοπα. Ωραίο, Πάω μέσα με προσοχή, μη με πιάσει αιχμάλωτο. Είναι κανείς εδώ? Δεν απαντάει κανένας, μπορεί να είναι κόλπο. Δεν πάω εκεί. Πάω έξω. Δεν έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Τι είναι? Παναγία Βρεφοκρατής. Ναι. Σαν δύο φωτοστέφανα. Τώρα πάμε απέναντι. Απέναντι από τη σπηλιά του Κύκλοπα είναι του Αγίου Ιωάννη. Το σπήλαιο, πάμε να δούμε μέσα. Είμαστε έτοιμοι να μπούμε μέσα. Πού μέσα, πες. Στο σπήλαιο του Αγίου Ιωάννη. Κάνουμε το σταυρό μας. Περιμένουμε τώρα να μπουν οι υπόλοιποι να μπουν το δρόμο. Μπαίνω. Για γύρνα να δούμε που έχει φτάσει. Εδώ είμαι. Το φακό άναψε, να τον βλέπουμε. Δεν ξέρω πώς ανάβει, θα μου το ανάψουνε μέσα. Εντάξει. Δεν είναι η εικόνα αυτή. Είναι απίστευτο αυτό. Ναι. Εδώ κάθεστε. Κάθομαι. Μπορώ να κλείσω. Τι κάνω ρε. Είμαι τρελός. Συνεχίζουμε. Φτάσαμε στην έξοδο. Γιάννη, το εκεί. Ο παπάς δεν είσαι. Καλά, ο παπάς που μπαίνει, όντως. Ο παπάς που μπαίνει.
Ήτανε φοβερά. Τώρα να φύγουμε. Εκεί κάτω είναι. Είναι η δεύτερη παραλία του νησιού που πάει δρόμος. Το λιβάδι που ήταν πίσω και εδώ μετά. Δεν έχει άλλη παραλία που πάει δρόμος. Πάω να κολυμπήσω εκεί τώρα. Εδώ είναι η παραλία που είναι στο λιμάνι. Εδώ είναι το λιμάνι. Αυτή είναι η παραλία που καταλήγεις πάντα εδώ. Ό,τι και να κάνεις εδώ θα καταλήξεις. Κάτω από εδώ, από αυτά τα δέντρα με σκιά, καταπληκτικά νερά. Το καταυχαριστήθηκα εδώ.